Πλατίνα. Το 1951 το έστειλε στο βασιλιά Φαρούκ της Αιγύπτου. Το 1986 ήρθε στο φως κι άλλο τέτοιο διαμάντι. Το ίδιο ορυχείο που χάρισε το Κουλινάν 80 χρόνια πριν έφερε τώρα στο φως αυτό το πανέμορφο κομμάτι των 599 καρατίων. Ο ειδικός στο κόψιμο διαμαντιών, Γκάμπι Τολκόφσκι, ήταν ένας από τους λίγους που κλήθηκαν να το δουν. Την πρώτη φορά που το είδα, δεν τόλμησα να το αγγίξω. Ήταν τόσο όμορφο που δίσταζα. Το χρώμα του ήταν αυτό που εμείς ονομάζουμε πάγο. Δεν είχε χρώμα. Έμοιαζε με το όνειρο που έχει κάποιος να πάει στις Άνδες της Νοτίου Αμερικής. Να ανέβει στο βουνό και να βρει μια λίμνη που το νερό θα είναι τόσο καθαρό που θα μπορεί να βλέπει το πυθμένα της. Αυτό ήταν το χρώμα του. Το χρώμα του νερού. Μπορούσες να δεις μέσα του. Κάποιοι από το γνωστό De Beers ήθελαν να αφήσουν το διαμάντι σε αυτή τη φυσική του κατάσταση. Άλλοι ήταν υπέρ της άποψης να το γυαλίσουν για να αναδειχθεί η ομορφιά του. Επικράτησε η δεύτερη άποψη και κάλεσαν τον Γκάμπι Τολκόφσκι από το Άντβερπ για να κόψει το διαμάντι. Ένας από τους διευθυντές ήρθε την ώρα του φαγητού. Με χτύπησε στον ώμο και είπε: «Α, πρέπει να σου πω ότι θα το κόψεις». Δεν κατάλαβα τι εννοούσε. Και μετά είπε: «Ξέρεις, το διαμάντι των 599 καρατιών». Δεν μπορούσα να το πιστέψω. Είπα: «Θεέ μου, τι θα συμβεί». Επί μήνες ο Γκάμπι με μια ομάδα ειδικών μελετούσαν το διαμάντι από όλες τις γωνίες και υπολόγιζαν με μαθηματική ακρίβεια τις τομές επάνω σε μοντέλα. Τελικά έφτασε η ώρα της αλήθειας. Δεν χρησιμοποίησα λέιζερ ή κομπιούτερ. Χρησιμοποίησα την παλαιότερη μέθοδο που υπάρχει στην ιστορία των διαμαντιών. Η κοπή των κομματιών με το χέρι. Επί 154 ημέρες δούλευα μόνος μου. Τα δύο αδύναμα χέρια του ανθρώπου, μέρα με τη μέρα, ανοίγουν το διαμάντι και στο τέλος αφαιρούν τα κομμάτια με το χέρι, χωρίς ένα χτύπημα. Μετά από 3 χρόνια κοπιαστικής προσπάθειας της ομάδας και τη χρήση παλιάς και σύγχρονης τεχνολογίας, το διαμάντι των 599 καρατιών κόπηκε σε μικρότερα των 274 καρατιών. Μετά από αυτή την εκπληκτική δουλειά του στο De Beers, ο Γκάμπι Τολκόφσκι κάνει το τελικό κόψιμο και το διαμάντι θα απελευθερώσει όλη του τη λάμψη. Είναι απλώς ένα υπέροχο, φανταστικό διαμάντι. Νομίζω ότι είναι το πιο φίνο κόψιμο διαμαντιού σήμερα. Οι De Beers αποκάλυψαν το διαμάντι κατά την 100η επέτειό τους το 1988. Κάτι που τέριαζε απόλυτα με την επέτειο των 100 χρόνων συνεχίζει να υπνοτίζει με το φως του και να φέγει στην πατρίδα του, την Νότια Αφρική. Καθημερινά οι λιθογλύφοι κάθονται στον τροχό και μεταμορφώνουν τα ακατέργαστα διαμάντια σε ένα πολύτιμο υλικό που ονειρεύονται πολύ. Το ερώτημα είναι, τι απογίνονται τα καράτια που περισσεύουν μετά την επεξεργασία? Κάποια διαμάντια όπως αυτό χάνουν περίπου το 65% του όγκου τους και εγώ εισπνέω αρκετή από αυτή τη σκόνη. Αυτό σημαίνει ότι έχω πανάκριβα πνευμόνια με αρκετή διαμαντόσκονη. Τα διαμάντια είναι από τις πλέον κινητές περιουσίες του κόσμου. Μια περιουσία μπορεί να κρυφτεί μέσα σε μια παλάμη ή ακόμα και σε έναν ήχη. Στους οίκους De Beers του Λονδίνου διαχειρίζονται πολύτιμους λίθους αξίας πολλών εκατομμυρίων δολαρίων. Αν πούμε απλώς ότι τα μέτρα ασφαλείας είναι σφιχτά, είναι λίγο. Ο Ρόμπιν Γουόκερ δουλεύει με διαμάντια εδώ και 40 χρόνια, ξεκινώντας ανεκτιμητή στη Νότιο Αφρική, μέχρι τη σημερινή του θέση στο De Beers ως διευθυντής.
Αν σκεφτείτε ότι τα 2/3 όλων των διαμαντιών του κόσμου περνούν από το Λονδίνο, φαντάζεστε ότι πρόκειται για πολλά χρήματα. Φυσικά παίρνουμε όλες τις προφυλάξεις που μπορούμε. Αλλά αν ρωτάτε για τα μέτρα ασφαλείας εδώ, θα σας πω ότι είναι σαν κλειστό στρίδι. Όπως οι μάγοι κρατούν καλά κρυμμένα τα μυστικά τους, έτσι και οι φρουροί που φυλάνε τα πολυτιμότερα διαμάντια του κόσμου δεν μιλούν ποτέ για τις τεχνικές τους. Στα ορυχεία De Beers στη Νότια Αφρική, οι εργάτες παρακολουθούνται στενά για να μην υπάρξει περίπτωση να κρύψουν κάποιο διαμάντι μέσα στο φαγητό τους ή να κολλήσουν κάποιο κάτω από τη σόλα των παπουτσιών τους. Αν όμως θελήσει κάποιος, υπάρχει τρόπος. Ένας τρόπος είναι να καταπιούν ένα διαμάντι. Ή να το πετάξουν έξω από το φράχτη και να το στείλουν εκεί που θέλουν με ταξιδιωτικά περιστέρια. Πρέπει να χρησιμοποιούμε όλα τα δυνατά μέτρα ασφαλείας, είτε ακτίνες χ, είτε κάμερες. Πρέπει να είμαστε πάντοτε σε ετοιμότητα και να αποδεικνύουμε ότι τα μέτρα ασφαλείας είναι σωστά. Τα σύγχρονα μηχανήματα υψηλής τεχνολογίας είναι αποτέλεσμα της πείρας μετά από πολλούς αιώνες λαθών. Τα πράγματα ήταν πολύ πιο απλά παλαιότερα, όταν η ασφάλεια αρκούνταν σε μερικούς φύλακες με καλό μάτι και γρήγορο γκλόπ. Ο θρύλος του διαμαντιού Ρέντζετ άρχισε όταν ένας εργάτης ήταν πιο γρήγορος και πιο πονηρός από τους φύλακες. Το διαμάντι που είχε μέγεθος μπάλας του μπέιζμπολ ανακαλύφθηκε από έναν σκλάβο που δούλευε στα ορυχεία της Ινδίας στις αρχές του 1700. Με το όνειρο μιας καλύτερης ζωής, ο απελπισμένος άνδρας αυτοτραυματίστηκε στο πόδι του και έκρυψε το διαμάντι μέσα στους επιδέσμους. Ο σκλάβος έφτασε στο λιμάνι Μαντράς και υποσχέθηκε στον καπετάνιο τα μισά κέρδη από την πώληση του διαμαντιού και την ελευθερία του. Όταν όμως ανοίχτηκαν στη θάλασσα, ο καπετάνιος άλλαξε γνώμη. Πουλήθηκε σε ένα καπετάνιο που είχε σκλάβους στο πληρωμά του. Ο καπετάνιος αποφάσισε να κρατήσει το διαμάντι και να πετάξει τον άντρα στη θάλασσα. Ο καπετάνιος επέστρεψε στο λιμάνι της Ινδίας και πούλησε το διαμάντι σε κάποιον παράνομο έμπορο διαμαντιών που δεν ενδιαφερόταν πόσο αίμα είχε χυθεί για την απόκτηση αυτού του διαμαντιού. Η ιστορία λέει ότι ο καπετάνιος ξόδεψε τα χρήματα σε κρασί, γυναίκες και γλέντια. Απένταρος και πεπισμένος ότι τον κυνηγούσε το φάντασμα του σκλάβου που είχε σκοτώσει, έβλεπε μόνον έναν τρόπο να ξεφύγει. Ο καπετάνιος είχε τύψεις. Πέθανε αλκοολικός. Και από ό,τι θυμάμαι, συνέβησαν πολλές ατυχίες στην οικογένειά του. Στο τέλος, κυνηγημένος από εκείνους που χρωστούσε χρήματα, αυτοκτόνησε αφού κρεμάστηκε. Η δυστυχία όμως κάποιου φέρνει ευτυχία σε κάποιον άλλον. Ο έμπορος διαμαντιών βρήκε σύντομα κάποιον αγοραστή για το κλεμμένο διαμάντι, τον Τόμας Πιτ, τον Άγγλο κυβερνήτη, στο Ινδικό λιμάνι Μαντράς. Ο Πιτ έφυγε τελικά από την Ινδία και επέστρεψε στο Λονδίνο. Πάντως η ιστορία είχε διαρρεύσει και όλοι τον φώναζαν με το παρατσούκλι Diamond Pete. Ο Τόμ Πιτ ήταν πάντοτε αγχωμένος και κυκλοφορούσε με όπλο γιατί φοβόταν διαρκώς μήπως τον σκοτώσουν. Ακόμα και όταν τον αναγνώρισαν, δεν τόλμησε να επιβεβαιώσει την πληροφορία ότι είχε το πανάκριβο διαμάντι. Και στο τέλος, άρχισε να αλλάζει τα μέρη που κοιμόταν. Κάθε βράδυ κοιμόταν σε διαφορετικό σπίτι από φόβο ότι κάποιος θα άρπαζε το διαμάντι. Μετά από ένα διάστημα ανήσυχου ύπνου και παρανοϊκών φόβων, ο Πιτ δεν μπορούσε να αντέξει άλλο το γεγονός ότι είχε το διαμάντι. Προσπάθησε να το πουλήσει, αλλά κανένας δεν ενδιαφέρονταν για την τιμή που ζητούσε. Στο τέλος φάνηκε τυχερός. Ο αγοραστής ήταν ο 7χρονος βασιλιάς Λουδοβίκος 15ος της Γαλλίας. Ο σύμβουλος ή αντιβασιλέας του βασιλιά, ο Δούκας της Ορλεάνης, έκανε τις διαπραγματεύσεις για λογαριασμό του ανήλικου βασιλιά και σε αντάλλαγμα το διαμάντι ονομάστηκε αντιβασιλέας. Και νομίζω ότι έγινε ένα από τα κοσμήματα του γαλλικού στέματος. Νομίζω ότι οι Γάλλοι του έδειξαν το σεβασμό που άξιζε και συμφωνώ ότι ήταν ένα τέλειο, ένα υπέροχο διαμάντι.
Ο πανέμορφος αντιβασιλέας των 141 καρατίων λάμπει στο Μουσείο του Λούβρου, όπου εκτίθεται όχι μόνο για την ομορφιά του και το κάπως σκοτεινό παρελθόν του, αλλά γιατί παρολίγο να χαθεί για πάντα κατά τη διάρκεια της σκοτεινής περίοδου της Γαλλικής Επανάστασης. Το 1792 η Επανάσταση είχε ξεκινήσει. Οι καταπιεσμένοι είχαν ξεσηκωθεί εναντίον εκείνων που τους καταπίεζαν, τους Γάλλους βασιλείς. Εκείνο το Σεπτέμβριο, τα κοσμήματα του γαλλικού στέματος χάθηκαν από εκεί που φυλάσσονταν στο Παρίσι. Οι χωρικοί κυκλοφορούσαν στις αίθουσες που περπατούσαν κάποτε οι βασιλείς. Οι αρπαγές κατέληξαν σε πραγματική γιορτή και κάθε βράδυ κατέφθαναν κι άλλοι κλέφτες με